Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στην Αγιοθήκη. Η Οσία Ειρήνη Χρυσοβαλάντου είναι μία από τις πιο αγαπητές μορφές της Ορθόδοξης Εκκλησίας και τιμάται κάθε χρόνο στις 28 Ιουλίου. Σύμφωνα με την εκκλησιαστική παράδοση, έζησε τον 9ο αιώνα μετά Χριστόν και καταγόταν από την Καπαδοκία. Προερχόταν από ευγενική οικογένεια και είχε αρχικά προοριστεί για γάμο με τον αυτοκράτορα Μιχαήλο Τρίτος. Όταν αυτό δεν πραγματοποιήθηκε, αφιερώθηκε ολοκληρωτικά στον Θεό και έγινε μοναχή στη Μονή Χρυσοβαλάντου στην Κωνσταντινούπολη. Αργότερα εξελέγη ηγουμένη της Μονής και διακρίθηκε για την αυστηρή άσκηση, την ταπείνωση, τη φιλανθρωπία και την αδιάλειπτη προσευχή της. Ένα από τα πιο γνωστά θαύματα που συνδέονται με την Οσία είναι τα 3 μήλα, που σύμφωνα με την παράδοση, τις έστειλε ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος από τον Παράδεισο. Γι' αυτό, σε πολλούς ναούς ευλογούνται και μοιράζονται μήλα την ημέρα της εορτής της ως ευλογία. Ο βίος της Οσίας Ειρήνης της Χρυσοβαλάντου σώζεται κυρίως μέσα από την εκκλησιαστική παράδοση και τους συναξαριστές. Ορισμένα περιστατικά έχουν έντονο αγιολογικό χαρακτήρα και μεταδίδονται ως μέρος της Ορθόδοξης παράδοσης. Η καταγωγή της. Η Οσία Ειρήνη γεννήθηκε γύρω στο 830 μετά Χριστόν στην Καπαδοκία της Μικράς Ασίας. Πατέρας της ήταν ο Πατρίκιος Φιλάρετος και μητέρα της η Ζωή, ευσεβείς και ευγενείς άνθρωποι. Από μικρή διακρινόταν για την ομορφιά, τη σοφία, τη σεμνότητα και την αγάπη της προς τον Θεό. Η πρόσκληση στο παλάτι. Μετά τον θάνατο του αυτοκράτορα Θεόφιλου, η αυτοκράτηρα Θεοδώρα αναζητούσε σύζυγο για τον γιο της, τον αυτοκράτορα Μιχαήλο Τρίτος. Ανάμεσα στις νέες που επιλέχθηκαν από όλη την αυτοκρατορία ήταν και η Ειρήνη. Όταν όμως έφτασε στην Κωνσταντινούπολη, πληροφορήθηκε ότι ο Μιχαήλ είχε ήδη επιλέξει άλλη σύζυγο. Η Ειρήνη δεν λυπήθηκε, αντίθετα, θεώρησε το γεγονός αυτό ως σημείο της Θείας Πρόνοιας, επειδή βαθιά μέσα της επιθυμούσε να αφιερωθεί ολοκληρωτικά στο Χριστό. Η είσοδος στη Μονή Χρυσοβαλάντου. Η Ειρήνη επισκέφθηκε τη Μονή Χρυσοβαλάντου στην Κωνσταντινούπολη. Η ζωή των μοναζουσών της συγκίνησε τόσο βαθιά ώστε αποφάσισε να παραμείνει εκεί και να γίνει μοναχή. Με την ευλογία της ηγουμένης ξεκίνησε έναν αυστηρό ασκητικό βίο, χαρακτηριζόμενο από αδιάλειπτη προσευχή, απόλυτη υπακοή, νηστεία, ταπείνωση, αγάπη προς όλες τις αδελφές. Ηγουμένη της Μονής. Μετά την κοίμηση της προηγούμενης ηγουμένης, οι μοναχές εξέλεξαν την Ειρήνη νέα ηγουμένη. Ως ηγουμένη έγινε πρότυπο αυστηρής ασκήσεως, διάκρισης, φιλανθρωπίας, πραότητας. Δεν ζητούσε ποτέ προνόμια για τον εαυτό της και εργαζόταν περισσότερο από όλες τις αδελφές της. Η μεγάλη άσκηση. Η παράδοση αναφέρει ότι η Οσία προσευχόταν πολλές ώρες κάθε νύχτα με τα χέρια υψωμένα προς τον ουρανό. Η προσευχή της ήταν τόσο θερμή ώστε, σύμφωνα με το συναξάρι, πολλές φορές υψωνόταν ελαφρά από το έδαφος και το πρόσωπό της έλαμπε από τη Θεία Χάρη. Οι μοναχές της συναντούσαν συχνά να προσεύχεται μέχρι την ανατολή του ηλίου. Τα 3 μήλα του Παραδείσου. Το πιο γνωστό περιστατικό του βίου της είναι το θαύμα με τα 3 μήλα. Η παράδοση διηγείται ότι ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος εμφανίστηκε σε έναν ασκητή στο νησί Πάτμο και του παρέδωσε 3 ευωδιαστά μήλα από τον Παράδεισο, ζητώντας να τα μεταφέρει στην Οσία Ειρήνη. Μετά από δύσκολο ταξίδι, ο μοναχός έφτασε στη Μονή Χρυσοβαλάντου και παρέδωσε τα μήλα. Η Οσία τα δέχθηκε με μεγάλη συγκίνηση, τα ασπάστηκε και ευχαρίστησε το Θεό. Έφαγε μικρό μέρος από το πρώτο μήλο, μοίρασε το δεύτερο στις μοναχές ως ευλογία και κράτησε το τρίτο μέχρι την κοίμησή της. Η ευωδία των μήλων, σύμφωνα με την παράδοση, ήταν υπερφυσική. Από αυτό το γεγονός προέρχεται και το έθιμο της ευλογίας και διανομής μήλων στις 28 Ιουλίου. Τα θαύματα. Πολλά θαύματα αποδίδονται στις πρεσβείες της Οσίας, τόσο κατά τη διάρκεια της ζωής της όσο και μετά την κοίμησή της.
Ιδιαίτερα γνωστή είναι η ευλάβεια των πιστών που ζητούν τη βοήθειά της. Για τεκνοποίηση, για την προστασία της οικογένειας, για θεραπεία ασθενειών, για πνευματική ενίσχυση και ειρήνη. Αυτές οι αναφορές αποτελούν μέρος της εκκλησιαστικής παράδοσης και της λαϊκής ευσέβειας. Η κοίμησή της. Αφού έζησε πολλά χρόνια ως υπόδειγμα μοναχικής ζωής, η Οσία προανήγγειλε την κοίμησή της στις αδελφές της ευλόγησε και παρέδωσε ειρηνικά την ψυχή της στο Θεό. Η Εκκλησία τιμά τη μνήμη της στις 28 Ιουλίου κάθε έτους. Η Οσία Ειρήνη Χρυσοβαλάντου παραμένει μέχρι σήμερα μία από τις πιο αγαπητές Αγίες της Ορθόδοξης Εκκλησίας, ως πρότυπο παρθενίας, ταπεινώσεως, προσευχής και ολοκληρωτικής αφιέρωσης στο Χριστό. Φίλες και φίλοι, ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια.